Παιδιά, Δημήτρης εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft. Θα παίξουμε έναν απλό κόσμο survival, αλλά δεν ξέρω τι θα γίνει. Εγώ έχω μείνει εδώ off camera. Τώρα θα ψάξουμε να βρούμε blocks. Θα πάμε μέσα. Όχι, δεν έχει chest. Για όσους δεν ξέρουν, ψάχνουμε chest. Που έχει chest τώρα. Δεν έχω και blocks. Κουλυπάω, βαριέμαι να κουλυπάω. Τα ξύλα έχω τα shorts. Αυτό θέλω. Σε αυτό το σπίτι πρέπει να έχει chest. Σε όλα αυτά τα σπίτια έχει μόνο chest, ναι. Πάμε. Τι θα κάνουμε τώρα, να μπούμε αποκλείται. Να έχει chest εδώ. Σπίτια, ούτε χάτ σαν αυτό που είδαμε εκεί με το chest. Τώρα ας το να πάμε, φίλε. Θα μείνουμε σε ένα από αυτά τα σπίτια λογικά. Πάμε να σκοτώσουμε κανένα πιέτσι. Για όσους δεν ξέρουν, δεν παίζω στο κινητό, δεν μπορούν να μου πουλήσουν πράγματα. Για όσους δεν ξέρουν, παίζω στο κινητό. Δεν μπορούν να μου πουλήσουν πράγματα οι φυλάτες. Τίποτα δεν κάνω. Δεν είναι αυτά. Super jump! Ναι, το κάναμε. Δεν έχει τίποτα. Σε κανένα χατ αποκλείεται. Γι' αυτό μην λέτε κάτι στα comments, μου. Δημήτρη είχε σε χάτσες και δεν το πήρες. Και τέτοια δεν έχει, τα έχω ψάξει. Το βίντεο θα ανέβει
Σας το λέω και πάμε να πάρουμε και άλλα vlogs από εδώ που βλέπω. Θέλουμε wood για να κάνουμε ένα pickaxe και μετά να σπάσουμε και πέτρα. Θα βρούμε λογικά wood, ακούω δίπλα μου έχει ένα ζήτημα φλάκας. Ναι. Για όσους δεν ξέρουν από Minecraft, έχει και survival και δηλαδή survival που έχει όλα τα items και τα έχεις εσύ, είναι σαν να τελείωσες όλο το Minecraft, και creative είναι creative είναι σαν να τελείωσες το Minecraft, και survival είναι να τα αρχίσεις από την αρχή να μαζεύεις μόνο σου blocks. Εμείς δηλαδή τώρα είμαστε survival. Ηχογραφούμε 6 λεπτά, όπως βλέπετε κι εσείς. Βασικά δεν ξέρω αν το βλέπετε. Μήλο. Ένα τέτοιο. Τώρα πάμε να βρούμε κάτι ξύλινο και να το σπάσουμε. Δεν ξέρω γιατί. Αυτό πρέπει να το κάνω cheat. Νομίζω ότι αλλάζουν τα πράγματα έτσι. Όχι, θα το έκανα cheat. Βγήκα και θα ξανά επιστρέψω εκεί που έμεινα ορίστε. Κοιτάξτε, τα ίδια πράγματα έχω. Free diamond.
Εντάξει, εντάξει. Τώρα τι θα κάνουμε σε αυτό το village. Να σπάσουμε λίγα. Θα πάμε να μείνουμε σε ένα σπίτι. Εγώ προσωπικά για τώρα, φυσικά όχι. Με έλεγα να μείνω σε ένα χάτα, αλλά πίκαξ δεν έκανα. Σπίτι ήταν που είχε ένα μπαλκόνι εδώ νομίζω. Ήταν σε άλλο κόσμο. Στοπ. Για να καταλάβετε, εγώ έχτισα μόνο τον πύρο και τα άλλα ήταν χτισμένα. Κοιτάξτε. Δηλαδή όλα αυτά και τα τόρτες και όλα τα βρέχω. Εδώ, να κάνω μια αλλαγή εδώ και εδώ και εδώ να βάλω ξύλα και να είναι κάπως σαν ξύλινο και από πάνω εγώ το βάλα όλο αυτό ξύλο γιατί ήμουν με τον τέτοιον, το φίλο μου και μου